Η αλυσίδα καταστημάτων Bazaar θα μας παρουσιάσει πολύ ωραία επώνυμα ρούχα με το κιλό, βέβαια με τιμές στόκ και επώνυμα και αξεσουάρ στόκ για την άνοιξη. Η αλυσίδα καταστημάτων Bazaar, επώνυμα στόκ ρούχα με το κιλό, σας παρουσιάζει την άνοιξη. Ρούχα με αερινή διάθεση, με χρώμα, μόδα και πάνω απ' όλα ποιότητα. Με τα καταστήματα Bazaar, επώνυμα στόκ ρούχα με το κιλό, ταξιδεύετε στον κόσμο και ανακαλύπτετε την καινούργια τάση του styling με τα πιο επώνυμα ρούχα της παγκόσμιας αγοράς, πάντα με τιμές κιλού. Γιατί τα καταστήματα Bazaar, επώνυμα στόκ ρούχα με το κιλό, τα βρίσκετε δίπλα σας, όπου κι αν είστε. Με καθημερινές παραλαβές ενδυμάτων για να σας εκπλήσουμε με την ποικιλία μας και τις σοκαριστικές τιμές που προσφέρουμε μόνο εμείς στους πελάτες μας. Γίναμε η αγαπημένη καθημερινή συνήθειά σας και για να ανταποδώσουμε την αγάπη σας, σας προσφέρουμε για την άνοιξη και το καλοκαίρι όλο το χρώμα και τη δροσιά της εποχής σε τιμές ασυναγώνιστες. Αέρινες μεταξωτές του Νικ από 8,5 έως 12 ευρώ. Λινές παντελόνες σε απίστευτη ποικιλία χρωμάτων από 10 έως 15 ευρώ. Ανοιξιάτικα σακάκια για όλες τις ώρες της ημέρας από 7,5 έως 13 ευρώ. Και χιλιάδες άλλα ενδύματα που βρίσκονται στα καταστήματα Bazaar, επώνυμα στόκ ρούχα με το κιλό, για όλη την οικογένεια. Η άνοιξη σας περιμένει.